από το ζάχαρο της ανέβηκε και έπεσε σε κόμμα. Όχι ρε, τι, να σε παρεξηγήσω. Γι' αυτό και έφυγα ξαφνικά, τέλος πάντων, και χθες το μάθαμε και εμείς το απόγευμα. Και λέω αφού έχω το κενό σήμερα να τη δω, γιατί μου λέει Βάσο τι κάνει και τι κάνει. Και έχει αρχίσει και συψεμία στο πόδι της. Και είναι άστα να πάνε. Ήταν σε καταστολή για 24 ώρες περίπου και μετά τη συνέφεραν, την επανέφεραν τέλος πάντων στη ζωή από ό,τι μου έλεγε. Και χειρότερο βέβαια, τώρα είναι με οξυγόνο, ξέρεις, και πάνω από αυτά για να τις ρίχνουμε το ζάχαρο, αλλά έχουν πάθει όλα τις τα όργανα. Α, μίλαγα εγώ τόση ώρα. Α, δεν το πιστεύω, τόση ώρα έχει κλείσει το τηλέφωνο. Έλα. Πάτε το κολόκουμπο γαμό το κέρατό σου. Ναι. Μίλα. Δεν μιλάει. Α, πάτησα αυτό, δεν πάτησα το πράσινο κατά λάθος. Να το κλείνεις αυτό όταν είμαστε στο... Ρε μαμά, έλεος πια. Τόσες συσκευές για να μιλάω στο κολοτηλέφωνο. Μπερδεύτηκα. Πάντως στο τηλέφωνο εδώ, στο αυτοκίνητο. Όσο είμαστε στο αυτοκίνητο. Δώσ' μου στο χέρι μου, να το Δηλαδή, άμα το κλείσεις αυτό, θα το παρά. Έλα, Βαρβάρα. Έλα. Νόμιζα ότι μιλάγαμε, αλλά μίλαγα στο... Καλά, μιλάμε μια ώρα εδώ πέρα, έλεγε όλη την ιστορία και μετά από λίγο χτυπάει το τηλέφωνο και εγώ γελάω, λέω. Μπράβο. Άντε, ξαναπες τα άλλη μια φορά τώρα. Τέλος πάντων, έχουν πάθει όλα τις τα όργανα, δεν είναι δηλαδή να ζήσει. Το καλύτερο είναι να φύγει το συντομότερο, γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει καλά. Και έχουμε και τη συψεμία, δηλαδή αυτό είναι ακόμα χειρότερο, δηλαδή από το κερασάκι. Τι να σου πω εγώ, τέλος πάντων, είναι άστα να πάνε. Και λένε τώρα να την αφήναμε, λέω αφού έχω κενό το Σάββατο, ας τη δούμε τελευταία φορά εν ζωή, έστω και έτσι. Και είμαι τώρα καθοδόν για Καλάβρητα. Έχω μπει, ξέρεις, στον δρόμο των Καλαβρίτων. Αυτά τα δικά μας. Θα κατέβεις Αθήνα? Εγώ τώρα ξεκίνησα. Ναι. Ήθελα να κάνω το βράδυ και χώρισα και θα πάω τώρα. Θα κατηγώ εκεί κέντρο και θα γυρίσω γρήγορα γιατί ο Γιάννης γράφει ένα διαγώνισμα και έχει διάβασμα σήμερα. Ναι. Μόνη σου? Είμαι μόνη μου, ναι, θα κατεβώ και θα γυρίσω γρήγορα. Συγγνώμη που δεν θα σου κάνω παρέα. Σιγά, είσαι καλά. Είσαι καλά τώρα. Βεβαίως θα πάτε και να την δείτε τώρα. Εντάξει, αυτά συμβαίνουν, δεν... Ναι, δεν γινόταν να μην πάμε με τίποτα. Και αφού έχω και κενό σήμερα ήταν η καλύτερη ευκαιρία για να τη δω. Αυτά που λες. Και θα γυρίσουμε. Δηλαδή θα πάμε να καθίσουμε λίγες ώρες έτσι μαζί της και θα γυρίσουμε. Θέλω να γυρίσω να είναι μέρα για να βλέπω. Ακριβώς. Πάρε τηλέφωνο. Θα σε πάρω, ναι, θα σε πάρω. Και να σου πεις τι έγινε. Ναι, βρε, θα σε πάρω. Άντε. Καλημέρα, άντε μου, φιλιά. Το καλύτερο για εκεί. Έλα, ευχαριστώ. Γεια. Γεια. Μαλακία συνδέεται αυτόματα στο αυτοκίνητο όταν είσαι μέσα στο αυτοκίνητο. Γιάννης. Ναι, παίρνω τον μπαμπά. Αυτά λες είναι του Φάνη, αυτά εκεί. Γεια. Τα χτισμένα, τα ωραία, τα πέτρινα. Πού είναι το? Σε παρακαλώ, μαμά, σε παρακαλώ. Ναι. Ναι, καταλαβαίνεις σου λέω. Σε παρακαλώ. Στο Καλάβρητα είναι το. Εδώ είναι μέσα. Τραβάω και βίντεο.
Πλησιάζω Καλάβρητα. Μπράβο, έγινε, όλα καλά. Ναι, ωραία είναι εδώ πάνω. Ωραία, εντάξει, έγινε, μόνο. Άντε, γεια. Δεν φτάσαμε ακόμα στο Μεγασπήλιο. Όλα τα ξέρει η Γίγια. Μα είναι σε αυτό το δρόμο, λέει, το νοσοκομείο. Α, ναι. Έχω περάσουμε. πάει μάνα μου στο νοσοκομείο εγώ, με πήγε η θεία η Μαρία. Όταν μένα για λίγο στα Καλάβρητα.